Είμαστε στο καινούριο κανάλι Μπαλαδόρι. Εδώ αριστερά μου είναι ο Μπίλης, στη μέση μου εγώ ο Μιγγέν και εδώ δεξιά είναι ο Τζόνι. Έχουμε και άλλους δύο παίκτες, ο ένας είναι παραλία και δεν μπορούσε να ήταν κοντά μας και άλλος είναι ο καμεραμάν ο Αλέξανδρος. Ελάτε να σας δείξω. Πήγαινε. Αυτός είναι ο Αλέξανδρος. Τώρα θα κάνουμε ένα challenge, το τέτα-τέτ challenge, όπου όποιος το χάσει θα βγει από το παιχνίδι. Πάμε. Πρώτα είναι ο Τζον, πάμε. Ο Τζον έχει την ευκαιρία και το βάζει και δεν θα βγει από το παιχνίδι. Τώρα είναι ο Μιγγέν. Πάει τέτα-τέτ με τον Αλέξανδρο και το έβαλε. Επόμενος ο Μπίλι. Πάμε. Έχει ο Μπίλι την μπάλα και βγαίνει από το παιχνίδι, κυρίες και κύριοι. Επόμενος είναι ο Αλέξανδρος. Πάμε. Ο Άλεξ τώρα άμα το χάσει βγαίνει καθώς από το παιχνίδι και το βάζει και επόμενος είναι ο Τζόνι. Τώρα είναι ο Τζόνι. Πάμε. Αυτό ήταν το χειρότερο κόλπο που έχω δει στη ζωή μου. Ο Τζόνι τώρα το βάζει και δεν βγαίνει από το παιχνίδι ξανά. Και τώρα ξεκινάει ο Μιγγέν. Έκανε ένα τρίκ και το έβαλε. Έχει μείνει ο Αλέξανδρος και ο Βασίλης θα μπει τέρμα για εκείνο. Επόμενος είναι ο Αλέξανδρος. Συνεχίζουμε. Και ο Άλεξ έχει την ευκαιρία, το χάνει! Και ο Άλεξ βγαίνει και από το παιχνίδι, τώρα μένει μόνο ο Μιγγέν και ο Τζον. Τώρα είναι ο Τζόνι. Μπορεί να είναι το τελευταίο του σουτ άμα το χάσει και το πιάνει! Τώρα είναι ο Μιγγέν και αν το χάσει, το χάσε, συνεχίζει ο τελικός με το Μιγγέν και τον Τζον. Πάμε. Μετά από το... Ο Τζόνι πάλι το χάνει και ο Μιγγέν έχει την ευκαιρία να το τελειώσει όλο αυτό το challenge. Και τώρα ξεκινάει ο Μιγγέν. Ο Άλεξ το πιάσε. Τώρα συνεχίζει πάλι ο τελικός. Τρίτη προσπάθεια στο τελικό. Ο Τζόνι έχει την μπάλα τώρα. Και αυτή τη φορά το βάζει. Τρίτη και φαρμακερή ευκαιρία, το Τζόνι το βάζει. Τώρα ξεκινάει ο Μιγγέν. Αν το χάσει νίκησε ο Τζον. Και το βάζει. Συνεχίζει ο τελικός. Τώρα είναι ο Τζόνι. Τέταρτη ευκαιρία. Για το τελικό. Και το βάζει ξανά. Και συνεχίζει. Τώρα είναι ο Μιγγέν. Και το χάνει. Ο νικητής είναι ο Τζον. Και τώρα θα σηκώσει την μπάλα που νίκησε. Ο Τζόνι τώρα σηκώνει την κούπα. Νίκησα. Τώρα πάμε για το άλλο challenge.